Πολλαπλά σημεία στήριξης. Εξελιγμένα υλικά. Νέες ιδέες. Συνεχής έλεγχη ποιότητας. Άνεση και εμφάνιση. Με άλλα λόγια, Advanced Line από τη Mediastrom. Άνεση και στήριξη υψηλής ποιότητας. Χάρη στη τεχνολογία των ελαττηρίων Pocket Springs, τα στρώματα της σειράς Advance προσφέρουν ανεξάρτητη στήριξη πολλαπλών σημείων, βοηθώντας το σώμα να διατηρήσει τη φυσική του καμπύλη θέση κατά τη διάρκεια του ύπνου. Παράλληλα, τα εξελιγμένα αφρόδη υλικά της σειράς κάνουν το στρώμα πιο ανατομικό και ενισχύουν την ορθοπαιδικότητά του, ενώ την ίδια στιγμή βοηθούν τον αέρα να κυκλοφορεί στο εσωτερικό του, αφήνοντας το στρώμα να αναπνέει. Τα υφάσματα που δίνουν την Advanced σειρά στρωμάτων είναι ελαστικά και απαλά στην αφή, προσφέροντας επιπλέον αντιμικροβιακή προστασία και μοναδική αίσθηση. Advanced Line. Μία συνταγή επιτυχίας από τη Mediastrom. Mediastrom. Γιατί ο ύπνος είναι ζωή.